Γεια σας. Σήμερα θα σας παρουσιάσω τρία εύκολα κόλπα που μπορείτε να κάνετε μέσα στο σπίτι. Το πρώτο είναι κάτι για τις κούπες για να στεγνώ γρήγορα. Ωραία. Κόβουμε μια λωρίδα. Εκεί. Εκεί αναχωρώ το δάχτυλο. Και έτσι φτιάξετε κάτι για να στραγγίζετε τις κούπες. Ωραία. Το πρώτο ήταν αυτό. Ωραία. Το πρώτο είναι αυτό. Το δεύτερο είναι πώς να κάνετε ένα ποτήρι κούπα. Παίρνετε το καλώδιο. Το κάνετε. Εδώ αφήνετε ελάχιστο χώρο για να περάσει το επόμενο. Εκεί. Και από κάτω. Εδώ. Εκεί. Ωραία. Και μετά περνάτε τρία τέτοια από μέσα. Ωραία. Και έτσι φτιάξετε ένα ποτήρι κούπα. Το τρίτο είναι πώς να κονίσετε ένα μαχαίρι. Παίρνετε μια κούπα, τη βάζετε ανάποδα και εδώ, σε αυτό, το ακονίζετε. Και έτσι κόβει πιο καλά. Εκεί. Αυτά ήταν τα πειράματά μας. Κάντε subscribe και like για να δείτε τα επόμενα βίντεο μου.